Ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας, πολύ σωστά σχεδιασμένος, πολύ σωστά οργανωμένος, στο πνεύμα της εποχής, της κρίσης που περνάμε. Νομίζω ότι υπήρχε πολλής κόσμος, αυτό είναι το πιο ευχάριστο. Υπήρχε αρκετός συναγωνισμός. Εμείς στο πρώτο πέρασμα αντιμετωπίσαμε κάποια προβλήματα. Τα βελτιώσαμε, τα φτιάξαμε και στο δεύτερο πέρασμα κινηθήκαμε αρκετά γρήγορα. Είμαι ευχαριστημένος. Ουσιαστικά ο αγώνας αυτός ήταν ένα τριήμερο για μένα, πολύ έτσι ξεκούραστο και ευχάριστο. Από αύριο γυρνάμε στην καθημερινότητα. Τέλος πάντων, συγχαρητήρια και πάλι σε όλους τους αγωνιζόμενους, σε όλους τους συμμετέχοντες. Και εγώ λοιπόν θέλω να προσθέσω ότι ευχόμαστε καταρχήν και η Δευτέρα να είναι τόσο καλή ημέρα για τον Άρη όπως και η Κυριακή. Το καταλαβαίνετε γιατί το λέω. Και του ευχόμαστε πάλι από να φτιάξει και το γήπεδο του Παναθηναϊκού για να το κερδίσουμε εμείς οι Ολυμπιακοί. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, συγχαρητήρια Άρη, συγχαρητήρια Λόρι. Πρώτη και καλύτερη στη γενική κατάταξη του 13ου Ράλι Κορίνθου Λουτράκη 2009. Τι έκανες ρε Άρη, τα κάνεις. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια. Αυτή είναι η ωραιότερη στιγμή λοιπόν για τον Άρη και τον Λόρι. Τους αξίζει ένα μεγάλο μπράβο και καταχειροκροτήστε τους. Μπράβο τους. Ο Άρης που σήμερα πραγματικά είχε πολύ συναγωνισμό από τον Κύρκο Τζούνιο, τουλάχιστον το πρώτο κομμάτι του αγώνα, και φυσικά απέδειξε για άλλη μια φορά